Χαμός θα είναι. Άντε, καλή επιτυχία. Μπράβο, Γιάννη. Κοίτα εδώ. Χαμός. Μπράβο. Χαμός, χαμός. Χαμός. Θάλασσα. Κέρκυρα απέναντι. Ωπ, τουριστικά. Χαμός. Αλβανία στο βάθος. Χαμός. Και μετά τα υπόλοιπα. Μπράβο, Γιάννη. Ναι. Τον ακούω, ναι, τον ακούω. Ψηλά. Περάσαμε από στο παιδί. Εσύ του φέξεις λάκι. Ναι. Εντάξει, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Δεν το στο πάνω. Εντάξει, έλα, πρέπει να φύγουμε. Πόσα είναι πολλά, ήταν πολλά, προλαβαίνετε να κόψετε το σκυλί. 3 ήταν. Δεν μου λες προλαβαίνετε εκεί στο σκυλί ρε παιδιά, μας πέρασε πίσω στα Πεύκα, χαθήκαμε, θα βραδιάσουμε. Λάκι στο σκυλί, θα βραδιάσουμε, θα πάει στα Πεύκα. Έχω, Γιάννη. Πάμε, πάμε, πάμε. Γιάννη, βάρισα ένα μικρό. Γιάννη, μ' ακούς? Θα κατηδείς εδώ. Εγώ θέλω να πας πέρα εκεί στο δέντρο, θα πας δίπλα-δίπλα και θα πάρεις το σκύλι εδώ που κάτω, στο λαιμό. Τα χαρτέρια που είναι πίσω. Πίσω από αυτό το δέντρο. Α, Πίσω. είναι πίσω, Ναι, εδώ δεν είναι έχουμε πίσω. καν δηλαδή. Είναι ο Λάκης εδώ στο λαιμό και ο Γιώργος θα πάει εκεί. Και αν θα χρειαστεί, θα φύγω, εγώ θα πάω πέρα στο παπούτσι. Πρέπει να πας στο παπούτσι. Αν θα χρειαστεί, εγώ θέλω να πάρεις το σκυλί. Μισό λεπτό, δεν κατάλαβα σε πιο πίσω από εκείνη τα χαρτέρια. Ναι, πίσω από το φουτωτό το κόκκινο που σου Ναι, δείχνω, ναι. εκεί στο φουτωτό του κόκκινο θα βάλεις το σκυλί μέσα. Εκεί είναι που είναι ο κατσαρός. Είναι τα βατσούνια. Εντάξει. Μπράβο. Το σκυλί που είναι τώρα εδώ. Το σκυλί είναι ευθεία μπροστά μας εδώ. Πάμε. Πάμε, Στέφανη. Μια γουρούνα 50 καπούτ. Μπράβο, Με τον μπράβο. αράπη, έτσι. Άντε, καλή συνέχεια. Έχεις καστολάδι.
Περίμενε ρε μου πέσω το CB. Τα βάρισα και τα δύο καλά είναι. 3 καλά έχω βαρεμένα. Ναι, ελάτε πάνω γιατί θέλει η ομάδα να τα βγάλουμε από εδώ. 3 καλά. 3. Έλα γόρι μου, έλα. Έλα Ράπη. Ράπη. Πάρ' το Ράπη. Μπράβο γόρι, μπράβο. Μπράβο Ράπη. Μπράβο Αραπάκο, μπράβο. Τι έκανες πάλι. Μπράβο Αραπάκο. Μπράβο. Μπράβο Αραπάκο, μπράβο. Γι' αυτό είδες δεν είναι να σε πάει να σε φάει. Μπράβο Αραπάκο. Τα άλλα είναι 35 είναι πιο μεγάλα. Μπράβο Βασίλη. Πάμε στα άλλα τώρα. Μπράβο ρε. Τι να γίνει. Ρε κάτσα ρε. Τι έκανες πάλι σήμερα. Άρα πάλι. Είναι κι άλλο Μπράβο, συγχαρητήρια. Τι έκανε. 3 κάσα. Αυτό είναι μεγάλο, 35. Μπράβο κύριε Δημητρή. Μπράβο εκτελεστής. Χάτρικ σήμερα. Χαρτρί. Μπράβο. Μπράβο. Μπράβο Αράπη. Αράπη εκεί εσύ. Έλα τραβάτε και τ' άλλο. Πήγαινε τραβάτε και τ' άλλο. Έλα πάλι να πάρουμε και τ' άλλο. Μπράβο Αράπης. Ούτε πολύ ξυλάλα μας ταλαιπωρείς. Εγώ τα κατέβασα. Όσο ψηλά ήτανε. Βάλουμε σκηνή ή το πάμε έτσι. Να και τ' άλλο. Μπράβο. Αυτό είναι μεγάλο, είναι καλό. Σαραντάρι. Μπράβο. Να βάλει το στο τέτοιο. Ωραία. Έτσι να βάλει και τ' άλλα. 2-3. Α, ναι, και δεν τα βγάλαμε και τα 3 μαζί, ναι, σωστά. Τα 3 μαζί. Γεια μας Βίλη. Γεια. Τι, Νερό δεν είναι. πού τον έκανες. Κάτσε που είναι. Κάτσε, το βλέπω. Εδώ γέμισε η καρότσα, Στέφανε. Έτσι μπράβο. Μια καρότσα. Ευλογία. Στέφανε, ο Λάκης. Και ο Αράπης πρώτος. Πρόσεξε Μίτσο. Για να σταματήσει πια. Παγγελή. Δεν υπάρχουν. Καλά είπες το πρωί. Εγώ το πρωί σου είπα θα βαρύσω 3-4. Το πρωί τι είπες. Έχω μαγνήτη, θα μου έρθουν να πάω. Θα μου έρθουν πάνω. Εντάξει, να σου έρθει ένα ρε φίλε, όχι τόσα. Δεν ξέρω ρε φίλε τι γίνεται σήμερα. Θα λύσεξε. Δες τον εκεί. Μπράβο ρε Βασίλη. Μπράβο ρε Βασίλη. Στην παρέα σου. Όλα καλά, μπράβο. Ο Κάσας έγραψε σήμερα. Χάτρικ. Και βαράει. Ντορό. Αράπης. Έρχομαι.
Έλα Γιάννη, κάσα 3-4, έλα λίγο εδώ πάνω.